Από τι κινδυνεύει, δηλαδή η ερημοποίηση είναι κάτι το οποίο κινδυνεύει, Ναι, κοιτάξτε. Και λοιπόν, ποιες περιοχές? Κοιτάξτε, ας πάρουμε ας πούμε την Κρήτη. Η Κρήτη κάποια στιγμή θα έχει, ελπίζω να μην φτάσει ποτέ να υπάρχει εμφύλιος πόλεμο στην Κρήτη μεταξύ Ανατολικής Κρήτης των Ηρακλειωτών και αυτών που είναι στα Χανιά. Για ποιο λόγο? Θα σας πω γιατί. Τα Χανιά έχουν όλο το νερό της Κρήτης για λόγους που έχουν να κάνουν με τα βουνά που βρίσκονται τα βουνά. Και ακριβώς δηλαδή τα βουνά βρίσκονται εκεί πέρα γιατί η Δυτική Κρήτη ανεβαίνει περισσότερο σε σεισμούς και όσο πιο ψηλά είναι τα βουνά, εκεί πέρα έχεις και περισσότερο τη βροχόπτωση. Στην Ανατολική Κρήτη δεν έχεις τόσο ψηλά βουνά, στις Πεδιάδες δεν έχεις το ίδιο ποσότητα νερού. Κάποια στιγμή, αν συνεχίσει και αυξάνονται οι θερμοκρασίες όπως αυξάνονται, στην Ανατολική Κρήτη θα έχετε συνθήκες που θα πλησιάζουν ερημοποίηση, ξηρασίας. Στα Χανιά, στην Δυτική Κρήτη θα υπάρχει περισσότερο νερό, οπότε κάποια στιγμή θα πούνε φέρτε μας λίγο να το μοιραστούμε. Καλά, αυτό είναι άλλο, θα φτάσουμε σε εκείνο, αλλά κινδυνεύει από ερημοποίηση. Κοιτάξτε, κάποια στιγμή, δεν μπορώ να σας βάλω σας λέω σαν ένα παράδειγμα, γιατί και πάλι ξαναγυρίζω σε αυτό που σας έλεγα, ότι επειδή δεν έχουμε πολύ μακροχρόνιες παραμέτρους για να μπορούμε να μετράμε τις περιβαλλοντικές παραμέτρους με μεγάλη ευκρίνεια, και θα σας εξηγήσω τι σημαίνει αυτό, δεν μπορούμε να κάνουμε ακριβείς προβλέψεις. Αν έχετε φερειπίν το ανάγλυφο της Γερμανίας, ας πάρουμε της Γαλλίας, επίπεδο, σαν μια τηγανίτα, όλη η Γερμανία, περισσότερη Γερμανία είναι μια τηγανίτα. Η περισσότερη Γαλλία, στην κεντρική Γαλλία ένα κομμάτι είναι μια τηγανίτα. Η Ελλάδα είναι μια τηγανίτα. Στην τηγανίτα επάνω, αν έχεις ένα σταθμό και μετράσεις συνθήκες εδώ και άλλον έναν εκεί, μπορείς να καταλάβεις τι γίνεται παντού. Στην Ελλάδα έχουμε αυτή την φανταστική ποικιλομορφία, το απίθανο τοπίο, βουνά, πεδιάδες, παραλίες, νησιά, που κάθε ένα σχεδόν έχει το δικό του μικροκλίμα. Δεν είναι λοιπόν εύκολο να πάρεις και να κάνεις, να πεις έχω μετρήσει τι γίνεται στο νεκανοπέδιο Αττικής. Ναι. Ωραιότατα. Θα κάνω λοιπόν μια πρόβλεψη τι γίνεται στο Μεσολόγγι. Δεν δουλεύει έτσι. Ενώ αν ήταν μια τεράστια τηγανίτα από εδώ στο Μεσολόγγι. Θα ήταν λίγο πιο